Ιδρολατρεία. Ιδωλολατρεία. Υδροφιλία. Υδροτροφία. Εμείς, οι θεότητες του νερού, οι κόρες της Κητούς, οι αδερφές των φαλενών, των καρχαριών και των θαλάσσιων τεράτων, ηγούμαστε μιας οικογένειας δαιμόνων που ταράζει τα ύδατα και προκαλεί χάος. Google search. Όταν γκουγκλάρω τη λέξη ίχθυολατρεία, μου προτείνεται η λέξη αρχαιολατρεία. Όχι, δεν ψάχνω αυτό. Ψάχνω την Κητό. Η Κητό είναι το Κήτος, θαλάσσιος ηχθής το μεγέθης, μέγα θαλάσσιο θηρίο.
Παιδιά σου είμαστε. Με ένα μάτι και ένα δόντι μοιραζόμαστε. Και αγαπιόμαστε. Να, φιλιόμαστε. Είμαι η μητέρα των ροών, η ιέρια των ποταμών Σιζάνδρο και Αλκαμπριτσέλ. Είμαι ο παγωμένος ποταμός Κόγκα και η τεχνητή λίμνη του Τάβολο, της οποίας η στάθμη πέφτει κάθε χρόνο. Εκεί πραγματοποιούνται αγώνες αθλητικού ψαρέματος. Μία φορά είχα πάει για ψάρεμα με τις κόρες μου στην Ιταλία για να ψαρέψουμε με μύγα. Το ψάρεμα με μύγα σημαίνει ψηλές γαλότσες ή μπότες με πλαστική επένδυση που φτάνουν ως τη μέση, σαν παντελόνι, καπέλα γεμάτα αγκίστρια που μιμούνται διάφορα έντομα και επιδεξιότητα στον καρπό. Με το ψάρεμα με μύγα δεν χρειάζεται να στέκεσαι επί ώρες σε ήρεμα νερά και να περιμένεις την πέστροφα να συναντήσει το έντομο. Απαιτούνται πιο επιθετικές και γρήγορες κινήσεις. Πρέπει να επιχειρείς απανωτές ρήψεις σε ορμητικά νερά πάνω στο ψάρι, να μην είσαι ποτέ υπομονετική και συνεχώς να κυνηγάς. Καθώς ψαρεύαμε, σκέφτηκα τις παραλίες της Λευκάδας και τα σώματα που κάνουν ηλιοθεραπεία κάτω από τον ήλιο. Τι θα γινόταν αν αυτά τα σώματα γινόταν ένα και η παραλία ξεχύλιζε από ροές. Τα ψάρια όταν ψαρεύονται έχουν καρφωμένο στο στόμα το αγκίστρι. Έτσι, γιαγιά μου ήταν ψαράς και όταν είχε φουρτούνα στην παραλία της Σάντα Κρούς διέσχιζε τους αμόλοφους για να ψαρέψει μικρά χίλια στις εκβολές του ποταμού Σιζάνδρο. Μία μέρα, σχετικά πρόσφατα, παρατήρησα για ώρα το σημείο σύγκλησης του ποταμού με τον ωκεανό και συγκινήθηκα πολύ, σκεπτόμενη το μικροοικοσύστημα του υδάτινου αυτού σημείου. Η Αστρίδα Νιμάνης λέει ότι είμαστε όλα σώματα νερού. Ως δικότητες αντιλαμβανόμαστε τις εαυτές μας λιγότερο ως απομονωμένες οντότητες και περισσότερο ως δίνες ή ακόμα καλύτερα ως ωκεανικούς τροβιλισμούς. Είμαι μονάδα, μία δυναμική σπήρα που διαλύεται σε μία σύνθετη και ρευστή κυκλοφορία υδάτων. Η συνήθις κατηγοριοποίηση της σκέψης μας καταραίει. Το νερό εμπλέκει τα σώματα μας σε σχέσεις προσφοράς, χρέους, κλοπής, εμπλοκής και διαφοροποίησης. Όταν έσπασαν τα νερά, ήμουν εν ώρα δραστηριότητας, καλόπιζα τον εαυτό μου. Στο μεευτήριο θα ήθελα να μου έκαναν μασάζ όπως εγώ στις πελάτησες μου, εκεί αντιθέτως υπήρχε ένας γιατρός απειλητικός και γλωσσιρός. Δέρμα τσιτωμένο λαμπερό, φωτοσκιάσεις, σχήμα προσώπου δυναμικό, σμοκιές, βλέμμα μυστηριώδες, γοητευτικό, χείλη ζουμερά και επιτιμητά, μακιγιάζ εξαιρετικό, εντυπωσιακό, και εγώ κάτω από αυτό, μήπως πρέπει να απαλλαγώ όμως. Στην αγκαλιά της θάλασσας, τη μήτρα της ζωής, νιώθω ψάρι ελαφρύ και άχρονο, μήπως επιστροφή εκεί. Πώς γερνούν τα ψάρια και οι γοργόνες άραγε. Χθες διάβασα ότι κατά μέσο όρο, οι φάλαινες δολοφόνοι που ήταν άνω των 35 ετών είχαν περάσει σε μηνόπαυση. Οι ερευνητές βρήκαν ακόμη ότι οι μεγαλύτερης ηλικίας μετααναπαραγωγικές φάλαινες έτειναν να ηγούνται των ομάδων όταν αναζητούσαν σολομούς. Το φαινόμενο λέγεται η επίδραση της γιαγιάς. Η επίδραση της γιαγιάς. Σύμφωνα με αυτό, οι γιαγιάδες φάλαινες όρκες αυξάνουν τα ποσοστά επιβίωσης των εγγονιών τους όταν έχουν περάσει μηνόπαυση. Τα ευρήματα λοιπόν εξηγούν το γιατί τα θηλυκά κάποιων ειδών ζουν για πολύ αφού χάσουν τη δυνατότητα αναπαραγωγής τους. Λέγεται ότι μόνο 5 γνωστά είδη βιώνουν την εμεινόπαυση, η φάλαινα ορκυρία, το τροπικό μαυροδέλφινο, η φάλαινα μονόκερος, η φάλαινα μπελούκα και ο άνθρωπος. Τι όμως σηματοδοτεί, πάλι όπως λέει η Λιμάνης, τη μετάβαση από ένα συγκεκριμένο είδος σε ένα νέο, από που ξεκινούν και που τελειώνουν το φιλοξενόν και το αμνιωτικό σώμα, υπάρχει πάντα εξάλλου το πρόβλημα της πλημμύρας. Εφόσον όμως καταγόμαστε από το νερό, γιατί να μην επιστρέψουμε σε αυτό. Ο πατέρας μου που ήταν ναυτικός φοβόταν πάντοτε ότι θα πεθάνει από πνιγμό. Πατέρας μου που ήταν ναυτικός φοβόταν πάντα ότι θα πεθάνει από πνιγμό. Ο πατέρας μου που ήταν ναυτικός φοβόταν πάντα ότι θα πεθάνει από πνιγμό. Ο πατέρας μου που ήταν ναυτικός φοβόταν πάντα ότι θα πεθάνει από πνιγμό. Κατά τη βάπτιση καταγράφουμε 70% νερό, 30% curiosity. Εύα, νούμερο 2 στην κατάταξη. Εύα στα εβραϊκά σημαίνει ζωή.
και η αδερφή μου η Ειρήνη. Πριν ακόμα μάθουμε να ντρεπόμαστε, μας έβαζαν να κάνουμε μπάνιο μαζί. Είχαμε αποδείξει ήδη με τις ζωές μας ότι μπορούμε να επιβιώσουμε στα ίδια νερά. Καταδεκτικές, απορροφητικές, χορεύτριες του νερού, με έννοιες για ονόματα και αμφίβια σώματα. Βυθιζόμασταν σε μία θάλασσα με ακριλικά τυχώματα, η μία απέναντι από την άλλη. Και βυθιζόμασταν τόσο βαθιά σε αυτή τη θάλασσα που είχαμε επινοήσει, που αρχίσαμε να γινόμαστε διάφανες, να χάνουμε το χρώμα μας. Αυτό το διάφανο που έχει την ψευδαίσθηση του μπλε. 30% curiosity. Ξύναμε τα τυχώματα, ανταλλάζαμε σταγόνες, λέγαμε, βουτούσαμε τα κεφάλια μας στο νερό. Η κάθε μία το δικό της, αλλά κυρίως η μία της άλλης, για να μάθουμε εν τέλει αν θα βγάλουμε βράνια ή αν θα μας κοπεί η ανάσα. Το οικοσύστημα που δημιουργούσαμε αποτελούνταν από υβρίδια μικροβίων, βρώμας και παιχνιδιών. Και άλλες φορές αλληλεπιδρούσαμε. Άλλες πάλι καθόταν κάθε μία στην όχθη της και βυθιζόταν στη δική της θάλασσα. Deep dive. Και όταν αποφασιζόταν, οι γονείς τραβούσαν την τάπα. Γι' αυτό δημιουργούσε μία δίνη, η οποία ρουφούσε ό,τι οργανισμό υπήρχε στην καλλιέργειά μας. Και μετά μας ξέπλαιναν, πλήση σώματος και εγκεφάλου. Να μην μείνει τίποτα, κανένα τεκμήριο από ό,τι είχε συμβεί. Performance. Μία μέρα η Ειρήνη είχε μάθει την ντροπή. Αφέθηκε στον κοινό μας οργανισμό, σε αυτή τη χώρα που είχαμε δημιουργήσει και άφησε τα ούρα της να την πλημμυρίσουν. Ροή δεδομένων. Data stream. Αλλά αυτή της η πράξη δεν διέφερε σε τίποτα από τις προηγούμενες. Έκανε ό,τι έκανε κάθε φορά. Εξαπέλυε πληροφορία, φαντασία και ερέθισμα, άφηνε τα στοιχεία της στο νερό και συνέβαλε στην αφήγηση. Γιατί κάπως έτσι χτίζονταν οι αφηγήσεις μας. Μπαίναμε στη μπανιέρα, το νερό μας ανακάτευε, το σύστημα βραχικύκλωνε και ο ηλεκτρισμός αφινόταν στον καλύτερο αγωγό του. Φυσική. Για κακή μου τύχη, αυτό έγινε κοντά στην ώρα της πλήσης. Και όταν η Ειρήνη κατάλαβε τι έκανε, όταν έγινε αντιληπτή αυτή της η κατάθεση, ντράπηκε που παραφέθηκε και αποφάσισε ότι παραφέρθηκε. Η ζωή το έκανε! Και έτσι γνωρίστηκα με την ντροπή Δίνης ο Στρεφής. Εύα, μ' ακούς? Ναι. Εύα, τι γίνεται με τις θάλασσες? Τι γίνεται με τις θάλασσες? Την άλλη φορά τη μαστίγωσαν 300 φορές. Την αλυσόδησαν και τη βασάνισαν σε ασώμα σημαντικό.
καρδιά, φωτιά, ένα ζευγάρι χειροπέδες, γυαλιά ηλίου και πλαστικά πουλάκια. Έστειλε στους μαγιστές να τη χαράξουν. Είσαι αγγλική και πολύ, της είπατε. Αυτό καλύτερο και καλύτερο βρωμερό ποτάμι. Είμαι ποτάμι. Μα δεν είμαι ποτάμι, είμαι θάλασσα. Μεγάλη σοκινή ανακατόστρα. Το πρόβλημα με αυτή ήταν ότι κατέστησε όποια δομή παρέκαπτε. Και έφυγες. Ζεύγησε δύο ή περισσότερους σημείων. Οι τεράστιες ουρανούς εμποδίου. Συνδέονται γάφη, παρακάμπτουν ύδατα, μαστίζει, τα πολυκουμένοι καλοπιωτές, κρεμαστές, πλωτές, τέλειοι, αμφίβιες. Με βάση ψυχιατρικές και βιολογικές έρευνες, θεωρείται ότι έχουμε μνήμες. Δεν έχουμε μνήμες πριν από το τρίτο έτος της ζωής μας. Εγώ θυμάμαι διάφορα ροζ, θολά, ένα ρυθμικό η πιο αγαπημένη φίλη της μαμάς μου ήταν η βροχή. Η χαρά της όταν τη συναντούσε απερίγρατη. Τα λόγια της ήταν σκληρά και δεν της άρεσαν και προσπαθούσε να τα κρύψει από το αντρικό βλέμμα. Περνούσε απότομες, βραχώδεις ή άλλες επικίνδυνες εκτάσεις, ποτάμια και ριάκια. Η συλλογή του νερού είναι γυναικεία δουλειά. Πολύ προσεκτικά μάζευε στο δοχείο το νερό, μόνο από την επιφάνεια, διότι 2 εκατοστά πιο κάτω το χρώμα του ήταν καφέ. Το πρώτο καιρό όσο τα χρωμοσώματά μου λεγόταν χι-χι, ταξίδεψα αρκετά, γνώρισα ωκεανούς, κολύμπησα σε πελάγια, μεγάλωσα περισσότερο, τα χρωμοσώματά μου παρέμεινε χι-χι, μάλλον όμως ήμουν άτακτη και για τιμωρία στερήθηκα τα ωραία ταξίδια. Λέω, έπαιζα σε λάσπες, κολυμπούσα σε φάλτους. Το λιμνάζω, στάση, μολυσμένο νερό. Περιέχει επιβλαβείς μικροοργανισμούς, όπως βακτήρια, ιούς και παράσιτα.
βλαβερές ουσίες, βαρέα μέταλλα και άλλες τοξίνες. Ξέρω πόσο αγχωτικό είναι να λείπει το νερό. Το καθαρό νερό, το υγιεινό, το πόσιμο νερό. Το νερό οικουμενικής κατανάλωσης. Το νερό στη φυσική του κατάσταση. Ή αυτό που μετά από επεξεργασία προορίζεται για πόση, μαγείρεμα, προπαρασκευή τροφής ή άλλες οικιακές χρήσεις. Το νερό που μπορεί να παρέχεται από φύση, φυτίο, φιάλι ή δοχείο. Αυτό λέγεται υδάτινη ανασφάλεια. Στην περίπτωση τη δική μου και της μητέρας μου λέγεται αφυδάτωση. Εγώ έτσι την πάτησα. Το γνωρίζω γιατί κάτι πάλι πήρε τα αυτή μου. Σοβαρή επιπλοκή. Εγωισμός της ανάπτυξης του εμβρίου. Εμένα εννοούσε. Είσαι το πλάσμα και κάθε πλάσμα έχει μια μαμά. Αν μπορούσα να θυμηθώ το πρώτο μου κλάμα, το αίμα της γένας, κάνε μου ύπνωση, είπα στην ψή. Εκείνη χαμογέλασε. Αποσκευή μου λοιπόν, μόνο οι διηγήσεις της μαμάς. Μαμά, πώς ήμουν μικρή? Ήσουν πειραχτήρι. Το πλάσμα είναι πειραχτήρι. Σαν καλοκαιρινή ξαφνική νεροποντή. Σαν μπουγέλο παιδικών παιχνιδιών. Σαν πίδατας ανάσας φάλαινας. Μπροστά σας η μαμά φωτοσυνθέτη. Το περιβάλλον της μαμάς. Στο σπήλαιο των Ιωαννίνων υπάρχουν τεράστιες μέδουσες σταλακτίτες. Η μαμά μπλε, εγώ πορτοκαλί. Εγώ μπλε, η μαμά πορτοκαλί. Εκ διαμέτρου αντίθετες, αλλά και συμπληρωματικές. Μονοκαλλιέργεια. Πολυκαλλιέργεια. Και οι δύο γένους θηλυκού. Ένας βεδικός ύμνος λέει τα νερά που είναι σαν τις μανάδες μας και θέλουν να πάρουν μέρος στις θυσίες μας, φτάνουν σε εμάς ακολουθώντας τους δρόμους τους και μας μοιράζουν το γάλα τους. Η μητρότητα των νερών, η μακαριότητα του χορτασμένου βρέφους. Επιπλέουμε. Τα βράδια
πηγαίνω στα πάρτι. Κοιμάμαι νωρίς. Ακούω τις φάλαινες που κολυμπούν στη γειτονιά. Η πόλη είναι υποβρύχια. Μετέωρα. Βράχη. Μαλακή. Σαν τη μαμά. Θυμάσαι? Ήρθες να με σκεπάσεις ένα βράδυ και κατουρήθηκα πάνω μου. Για την ηλική φαντασία, κάθε υγρό είναι νερό. Κάθε τι που κυλάει είναι νερό. Και κάθε ευχάριστο ποτό είναι γάλα μητρικό. Να! Το έδαφος ενός επιτρεπτού αισθησιασμού. Το τοπίο, το desktop. Είναι ουρανός, και θάλασσα. Απλά τον αποδογυρίζω. Και εκεί, στον ορίζοντα, είναι η αγκαλιά της μαμάς. Αλλά και η τρέλα της. Θυμάσαι? Έγραφες. Ψάρευες. Ψάρευες τη θάλασσα και τις ώρες. Σκεφτόσουν. Τι σκεφτόσουν? Στην πόλη. Έγραφες μόνο αριθμούς. Σε τετράδια. Τα τετράδια ήταν μπούρο. Φεύγω από τη μαμά! Σκοτώνω τη μαμά! Το αίμα, νερό, δεν γίνεται. Τι άλλο είναι όμως η συγγένεια? Παρακαθαρό, γάταρο νερό, ψάξτη, βρέστη, με ηχοειδοποιησμό. Αλλιώς. Αδερφές μου φάλαινες. Θυμήστε μας. Το τότε αναδιπλούμενο νερό. Εγώ θα πάρω ένα διαπασόν και θα ψάξω να βρω τα ποτάμια που
που έχει φτύσει. Η μαμά στην έρημό μου. Εσύ ψάξε να βρεις με ένα μεγεθυντικό φακό τη σταγόνα. Κυλάει στον ερμαφροδιτισμό. Είμαστε όλα πλάσματα νερού. Ζούμε καθημερινά αναπνέοντας από τη γη στο Milky Way κυματιστά. Ο αγωγός είναι ζωντανός. Υπάρχει. προσαρμογή του έργου για το φεστιβάλ. Και εκτός από την Εύα την Κολιοπάντου, που ήταν μία εκ των 4 performer της πρώτης ηχθειολατρίας στην Αθήνα και μετά στην Πορτογαλία, τα άλλα 2 κορίτσια είναι από εδώ. Είναι η Ζωή Αντίπα και η Καλλιόπη Βουλγαρούδη.